Λιγοστές οι πολιτιστικές εκδηλώσεις αυτή την εβδομάδα στην Αθήνα, γι' αυτό σκέφτομαι να αποδράσουμε λίγο κι εμείς. Στο αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου θα έχετε παρατηρήσει πως όταν σβήνουν τα φώτα για να ξεκινήσει η παράσταση, εκτός από τα βήματα των ηθοποιών που πλησιάζουν την ορχήστρα, κάπου στο βάθος ακούγεται και η φωνή ενός γκιόνι. Απόψε θα ακούσετε και ένα τσαλαπετινό, μια ειδώνα, ένα κούκο, ένα γεράκι, μια καρδερίνα, ένα νεροδιό. Η στέγη του Ιδρύματος Ωνάση πετάει για πρώτη φορά στην Επίδαυρο με τα πιο κωμικά πουλιά του Αριστοφάνη, τους όρνηθες, που συμβολίζουν την ανάγκη του ανθρώπου να πετάξει για να δημιουργήσει ένα νέο κόσμο, να έρθει σε επαφή με την αληθινή του επιθυμία. Το έργο αυτό παρουσιάστηκε για πρώτη φορά το 441 π.Χ. στα Διονύσια, χαρίζοντας στο δημιουργό του το δεύτερο βραβείο. Ο Αριστοφάνης έγραψε τους όρνηθες, απογοητευμένος από την τροπή του Πελοποννησιακού πολέμου. Ο σκηνοθέτης Νίκος Καραθάνος, με ένα σπουδαίο θίασο, δίνει στοίχημα για μια παράσταση γιορτή των αισθήσεων. Στους όρνηθες θα δούμε τον Άρη Σερβετάλη στο ρόλο του Βελπίδη, τον Χρήστο Λούλη ως έποπα, τον Νίκο Καραθάνο, αγανακτισμένο πιστέτερο, την Αλεξάνδρα Ιδίνη, την Αλίκη Αλεξανδράκη, τον Άγγελο Παπαδημητρίου και στην πρώτη θεατρική της εμφάνιση την τραγουδίστρια Νατάσα Μποφίλιου. Την Αντιγόνη του Σοφοκλή επέλεξε φέτος να σκηνοθετήσει ο Στάθης Λιβαθινός σε μια συνεργασία του Εθνικού Θεάτρου με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδας και το Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου. Με αυτόν τον τρόπο ο σκηνοθέτης θέλει να συνυπάρξουν στη σκηνή 3 γενιές ηθοποιών. Τη μετάφραση για τη συγκεκριμένη παράσταση έχει κάνει ο Δημήτρης Μαρονίτης. Αντιγόνη, ένα από τα κορυφαία έργα του Σοφοκλή. Η Αντιγόνη, που παρουσιάστηκε πιθανότατα για πρώτη φορά στα Μεγάλα Διονύσια το 441 π.Χ., γράφτηκε από το Σοφοκλή σε αντίδραση για την εξορία του Θεμιστοκλή, του νικητή της Ναυμαχίας της Σαλαμίνας. Στο έργο αυτό, που είναι από τα αρτιότερα της αρχαίας ελληνικής δραματουργίας, η σύγκρουση των νόμων της ηθικής και των νόμων της πολιτείας φτάνει στην κορύφωσή της. Στο ρόλο της Αντιγόνης, η Μπέτη Αρβανίτη. Παίζουν επίσης Δήμητρα Βλαγκοπούλου, Δημήτρης Λιγνάδης, Κώστας Καστανάς και άλλοι γνωστοί ηθοποιοί. Ένας από τους καλύτερους φίλους των καλοκαιρινών διακοπών είναι το βιβλίο. Ας χαλαρώσουμε λοιπόν για λίγο και ας διώξουμε το άγχος από τη ζωή μας. Ένα μοναδικό εγχειρίδιο αυτοβοήθειας που μας διδάσκει πώς να καταπολεμούμε τις αγωνίες και τους φόβους του σήμερα είναι το best seller του Βρετανού δημοσιογράφου και συγγραφέα Άλαν Πέρσι, με τίτλο «Νίτσε 99 μαθήματα καθημερινής φιλοσοφίας». Από την καθημερινή ζωή μέχρι τον κόσμο των επιχειρήσεων, η φιλοσοφία του Νίτσε μπορεί να αποδειχθεί εξαιρετικά αποτελεσματικό σύμβουλος σε κάθε δύσκολη στιγμή. Στα 99 κεφάλαια αυτού του βιβλίου, ο Άλαν Πέρσι συγκεντρώνει τις πιο κέρυες σκέψεις του μεγάλου φιλοσόφου, δείχνοντάς μας πώς μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε σε κάθε στιγμή της ζωής μας με θάρρος και αποφασιστικότητα. Ένα από τα πιο συναρπαστικά και δημοφιλή έργα του παγκόσμιου δραματολόγιου, ο Σιρανό ντε Μπερζεράκ, γίνεται υπό την σκηνοθετική μαεστρία του Γιάννη Κακλέα ένα σκηνικό θέαμα με 40 χαρακτήρες που ξεδιπλώνουν έρωτες και πάθη, σκαρώνουν ποίηματα και αστεία, τραγουδούν και πολεμούν μεταφέροντάς μας νοερά στις μυρωμένες αυλές σπιτιών, στα μοναστήρια καπουτσίνων αλλά και στα αιματοβαμμένα πεδία μαχών. Φερόφος με κοιτάζει. Φερόφος για τη μύτη μου τολμά να με πειράζει. Πώς είπες? Είναι σίγουρη πάντα η καταδίκη. Δεν πολεμάω φίλε μου μονάχα για τη νίκη. Μ' αρέσει να αγωνίζομαι και ας ξέρω πως θα χάσω, όσο κι αν είναι ανώφελο. Εγώ θα διασκεδάσω. Ο Βασίλης Χαραλαμπόπουλος ενσαρκώνει τον εκεντρικό ήρωα με τη διάσημη μύτη και την πολυσχηδή προσωπικότητα, ένα ξεχωριστό και πολυτάλαντο άνθρωπο, τρυφερό, αστείο ποιητή και δεινό ξυφομάχο. Ένα τραγικό πρόσωπο που θα παραδεχθεί το μεγάλο του έρωτα για την εξαδέλφη του Ροξάνη, Δήμητρα Ματσούκα, λίγα λεπτά προτού ξεψυχήσει. Η Ευανθία Ρεμπούτσικα δίνει τη δική της νότα μέσα από τις μελωδίες που συνέθεσε αποκλειστικά για την παράσταση. Κι αλέκιας τα κρατάω, άσπρα και ατσάκιστα, και με αυτά πετάω.
Με την Madame Piaf δίνει ραντεβού με τους φίλους του στο πλαίσιο της καλοκαιρινής του περιοδείας στην Αθήνα, την Πάτρα και τη Θεσσαλονίκη, το λονδρέζικο τρίο των Tiger Lilies. Η νέα δουλειά τους εμπνέεται από τη ζωή και την παθιασμένη προσωπικότητα της Γαλλίδας ερμηνεύτριας του 20ου αιώνα, της Edith Piaf. Θα ακουστούν σε πολύ πετυχημένες διασκευές με τον αισθησιακό ήχο των Tiger Lilies που σμίγει την avant-garde με το punk και το καμπαρέ, τραγουδισμένα στα αγγλικά, το Padam Padam, La Vie en Rose και άλλες πολύ γνωστές επιτυχίες. Tiger Lilies, Madame Piaf. Μην το χάσετε. Αθήνα, παραμένει ήσυχη πόλη αυτή την εποχή. Μια βόλτα στην Πλάκα, το μοναστηράκι, το Θησίο, πρωί ή βράδυ, είναι μια πολύ καλή ιδέα για σήμερα. Το τοπίο στο λόφο των Νυμφών είναι μαγευτικό, η θέα πανοραμική και εμείς σας προτείνουμε να επισκεφτείτε το ιστορικό κτίριο του Εθνικού Αστεροσκοπείου. Σύμφωνα με το καλοκαιρινό πρόγραμμα, στο παλιό αστεροσκοπείο οι ξεναγήσεις ξεκινούν στις 11 το πρωί, από Δευτέρα έως Παρασκευή, ενώ για βραδινές επισκέψεις θα είναι ανοιχτό Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο. Οι ξεναγήσεις ξεκινούν στις 8 το βράδυ και κάθε μισή ώρα στις 9.30. Βρισκόμαστε 6 μέρες πριν από το τέλος του μήνα Αύγουστου. Ας χαρούμε λοιπόν τα θερινά μας σινεμά λίγο ακόμη. Το εισιτήριό μας είναι η ψήφος για να υπάρχουν. Πολλές οι επαναλήψεις αυτό το μήνα, αλλά και νέες ταινίες όπως η κωμωδία του Woody Allen, Cafe Society. My son is coming to Hollywood. Ένας νεαρός φτάνει στο Hollywood κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1930 με την ελπίδα να εργαστεί στην κινηματογραφική βιομηχανία. Εκεί ερωτεύεται και παρασύρεται από τη ζωντανή κοινωνία, τον καφέ, στέκη καλλιτεχνών, σύμφωνα με το πνεύμα της εποχής. Welcome to Hollywood. Hey pal, you bored already? I'm kind of half bored, half fascinated. Πρωταγωνιστούν Τζέσι Άιζενμπεργκ, Κρίστεν Στιούαρτ, διευθυντής φωτογραφίας στην ταινία ο πασίγνωστος από το Αποκάλυψη Τώρα, Βιτόριο Στοράρο. But the examining one is no bargain. Yes?